Καλησπέρα σε όλες και σε όλους και σε όσους είναι με φυσική παρουσία κοντά μας, αλλά και στις κυρίες και στους κυρίους συναδέλφους οι οποίοι συμμετέχουν διαδικτυακώς στα σεμινάρια για το δικονομικό δίκαιο. Έχουμε τη χαρά σήμερα να σας παρουσιάζω την κυρία Σέλη Ζωγράφου και τον κύριο Αλέξιο Αθανασόπουλο, οι οποίοι είναι συνάδελφοι όχι μόνο με νομική επάρκεια και κατάρτιση, αλλά και έχουν επιδείξει ιδιαίτερο ήθος κατά τη διάρκεια της δικηγορικής διαδρομής. Έχουν καταγράψει αρκετά χιλιόμετρα, αν και η κυρία Ζωγράφου είναι κατά τη νεότερη του κυρίου Αθανασόπουλου. Λέτε την δικηγόρη με ψεύτες, είδες, ναι. Συμφωνώ με τον κύριο Καπελέ. Αυτό. Ο κύριος Αθανασόπουλος επαυξάνει κιόλας, όχι συμφωνεί. Αυτό. Εθισμένη. Λοιπόν, το σημερινό σεμινάριο αφορά την ενδιάμεση διαδικασία και αφορά και τους εναλλακτικούς τρόπους, όπως θα έλεγε, έσπευσε να μου πει η κυρία Ζωγράφου, τους τρόπους της αποκαταστατικής πλευράς της δικαιοσύνης, δηλαδή την ποινική διαπραγμάτευση και την ποινική συνδιαλλαγή. Έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον και πρακτικό ενδιαφέρον, διότι ουσιαστικώς μπορεί να επιτευχθεί η επιτάχυνση της ποινικής δικαιοσύνης εάν στέρξει και η εισαγγελία να ικανοποιεί στατιστικά περισσότερα αιτήματα, διότι δεν είναι και πάρα πολλά τα αιτήματα τα οποία θεωρεί ότι μπορούν να προχωρήσουν και να επιτευχθεί η ποινική διαπραγμάτευση ή η ποινική συνδιαλλαγή. Σας παραδίδω, κύριε Αθανασόπουλε, σας δίδω το λόγο και θα ξεκινήσετε με την... Θα μιλήσω για το πλητήριο θέσπισμα, την παραπομπή, πώς γίνεται η παραπομπή και κυρίως για το πλητήριο θέσπισμα, την προσφυγή κατά αυτού. Ελάτε να μεταφερθείτε όλοι. Ωραία. Καλησπέρα και από εμένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον Δικηγορικό Σύλλογο και τον κύριο Καβέλα για την τιμή της προσκλήσεως να συμμετάσχουμε σε αυτά τα πολύ ενδιαφέροντα σεμινάρια που μέχρι στιγμής έχουν διεξαχθεί από πολύ έγκριτους συναδέλφους και έχουμε και εμείς την τιμή να εισηγηθούμε κάποια θέματα. Θα μου ζητήσετε συγγνώμη, εγώ θα είμαι περιορισμένος για προσωπικούς λόγους γιατί θα πρέπει να αποχωρήσω, αλλά όλα τα θέματα θα σας τα καλύψει απολύτως και με πλήρη επάρκεια η κυρία Ζωγράφου, οπότε θα σας αφήσω σύντομα στην ίδια για περισσότερα. Θα αναφερθώ λοιπόν η παραπομπή στη δίκη που λαμβάνει η χώρα στα πλημελήματα με το λεγόμενο κλητήριο θέσπισμα, το οποίο ουσιαστικώς περιλαμβάνει τη δικάσιμο, περιλαμβάνει και την κατηγορία. Εδώ υπάρχει, όσο αφορά την ενδιάμεση διαδικασία, η λεγόμενη προσφυγή κατά του κλητηρίου θεσπίσματος, δηλαδή ο κατηγορούμενος έχει το δικαίωμα να εκφράσει τις αντιρρήσεις του και να ζητήσει να κριθεί η παραπομπή ως προς την ουσία της. Είναι ένα ιονή ένδικο μέσω αυτή η προσφυγή του άρθρου 322 του Κώδικα Ποινικής Δικονομίας, απευθυνόμενος στον εισαγγελέα εφετών, ο οποίος θα κρίνει την ουσία της υποθέσεως. Η προσφυγή αυτή αφορά όχι όλες τις υποθέσεις, αφορά τις υποθέσεις των πλημελημάτων που παραπέμπονται στο τριμελές πλημελιωδικείο, δηλαδή τα σοβαρότερα πλημελήματα, τα οποία μετά και τις τελευταίες νομοθετικές αλλαγές έχουν περιοριστεί σημαντικά, αφού η μεγάλη πλειονότητα των πλημελημάτων δικάζονται πλέον από τα μονομελή πλημελιωδικεία. Ο νόμος λοιπόν πάντοτε επεφύλασε και εξακολουθεί να επιφυλάσσει αυτό το ιονή ένδικο μέσο για τις σοβαρότερες περιπτώσεις πλημελημάτων που παραπέμπονται στα αρμόδια τριμελή πλημελιωδικεία, όπου εκεί ο κατηγορούμενος από την επίδοση του κλητηρίου θεσπίσματος έχει μια δεκαήμερη προθεσμία για να προσφύγει στον εισαγγελέα εφετών και να ζητήσει ουσιαστικά την επανεξέταση της υποθέσεως. Ο εισαγγελέας εφετών που παίρνει την υπόθεση κρίνει από την αρχή επί της ουσίας και έχει τρεις δικονομικές δυνατότητες. Η μία είναι να την απορρίψει την προσφυγή. Μετά τα αυτά η παραπομπή γίνεται οριστική και η υπόθεση παίρνει τον δρόμο της για εκδίκαση ενώπιον του αρμοδίου δικαστηρίου. Η δεύτερη δυνατότητα είναι να την κάνει δεχτή την προσφυγή. Εάν κάνει δεχτή την προσφυγή, η υπόθεση ξαναγυρνάει για να εισαρθεί στο Συμβούλιο Πλημελιωδικών, αφού προηγηθεί μια αντίστοιχη πρόταση του εισαγγελέως πλημελιωδικών προς το Συμβούλιο.
έχει επίσης την δυνατότητα, πριν αποφασίσει είτε την απόρριψη είτε την αποδοχή της προσφυγής, να διατάξει συμπληρωματική προανάκριση ή τη διενέργεια ανακριτικών πράξεων που ο ίδιος κρίνει ότι έπρεπε να γίνουν και δεν είχαν γίνει, ή συμπληρωματικών ανακριτικών πράξεων που κρίνει εν ώψη των όσων αναφέρονται στην προσφυγή από πλευράς του κατηγορουμένου ότι πρέπει να διενεργηθούν προκειμένου να υπάρχει ασφάλεια ως προς το αν πρέπει πράγματι να παραπευθεί σε δίκη υπόθεση ή όχι. Συνεπώς, σε αυτή την περίπτωση που αναφέρουμε τώρα, δηλαδή που ο εισαγγελέας εφετών θεωρεί ότι πρέπει να γίνει συμπληρωματική προανάκριση, διατάσσεται συμπληρωματική προανάκριση με τις ανακριτικές ενέργειες αυτές που κρίνει ο εισαγγελέας εφετών και αφού διενεργηθούν, ο εισαγγελέας εφετών παίρνει πάλι ο ίδιος στα χέρια του την προσφυγή και τη δικογραφία προκειμένου να κρίνει αν θα την κάνει δεχτή ή αν θα την απορρίψει. Εδώ πρέπει να πούμε και το εξής πρακτικό θέμα, ότι ο εισαγγελέας πλημελιωδικών μετά την αποδοχή της προσφυγής από τον εισαγγελέα εφετών εισηγείται με σχετική πρότασή του προς το Συμβούλιο Πλημελιωδικών, καταρχήν δεν δεσμεύεται από την κρίση του εισαγγελέου εφετών. Δηλαδή, ο εισαγγελέας πλημελιωδικών είναι ελεύθερος να προτείνει ό,τι κατά την κρίση του εκείνος κρίνει. Θα μπορούσε δηλαδή θεωρητικά να προτείνει και την παραπομπή ή και την απαλλαγή. Η πλειοψηφία των περιπτώσεων, φυσικά, όταν γίνεται δεκτή για λόγους ουσίας από τον εισαγγελέα εφετών, είναι να ακολουθείται αυτή η άποψη, αλλά ξαναλέω, αυτό δεν είναι κατά νόμον δεσμευτικό. Και μετά την έκδοση του βουλεύματος, οριστικοποιείται είτε η απαλλαγή, αν το Συμβούλιο Πλημελιωδικών κρίνει ότι δεν πρέπει να απαγγελθεί κατηγορία, είτε οριστικοποιείται η παραπομπή σε δίκη και η υπόθεση εισάγεται στο αρμόδιο δικαστήριο. Εδώ υπάρχει και μία παραλλαγή αυτής της διαδικασίας που αφορά τα πρόσωπα ιδιάζουσας δοσηδικίας, μεταξύ των οποίων και εμείς οι δικηγόροι δηλαδή που απολαμβάνουμε αυτού του προνομίου να δικαζόμαστε από το μονομελές εφετείο πλέον, όπου το κλητήριο θέσπισμα συντάσσεται από τον εισαγγελέα εφετών. Και σε αυτήν την περίπτωση, για τα δικήματα αυτά που θα ήταν υπό κανονικές συνθήκες αρμοδιότητας τριμελούς πλημελιωδικίου, ο κατηγορούμενος δικηγόρος έχει δικαίωμα προσφυγής. Αυτή η προσφυγή όμως ασκείται ενώπιον του Συμβουλίου Εφετών αυτή τη φορά, διότι ήδη ο εισαγγελέας εφετών που ως ανώτερος θα έκρινε στην αντίστοιχη περίπτωση ενός πολίτη που δεν απολαμβάνει το προνόμιο της ιδιάζουσας δοσηδικίας, έχει ο ίδιος εκδώσει το κλητήριο θέσπισμα, οπότε σε αυτή την περίπτωση κρίνει κατόπιν προτάσεως εισαγγελέος που χρεώνεται την προσφυγή, ο οποίος προτείνει προς το Συμβούλιο, όχι ο εισαγγελέας που είχε εκδώσει το κλητήριο φυσικά, και το Συμβούλιο αποφασίζει κυριαρχικά έχοντας τις ίδιες δυνατότητες που έχει στις αντίστοιχες περιπτώσεις της μη ιδιάζουσας δοσηδικίας ο εισαγγελέας εφετών. Να την απορρίψει, να τη δεχτεί, να διατάξει περαιτέρω προανάκριση και μετά ταύτα να αποφανθεί εξίσου για το αν πρέπει να παραπευθεί σε δίκη ή όχι. Οπότε είτε βγαίνει απαλλακτικό βούλευμα και κλείνει η υπόθεση, είτε βγαίνει βούλευμα που απορρίπτει την προσφυγή. Οπότε οριστικοποιείται με αυτόν τον τρόπο η παραπομπή ενώπιον του αρμοδίου δικαστηρίου. Εδώ θα σας πω εισαγωγικά, γιατί θα σας αναπτύξει μετά περισσότερο η συνάδελφος κυρία Ζωγράφου. Αυτός είναι ο ένας τρόπος παραπομπής. Υπάρχει ο κλασικός τρόπος παραπομπής που είναι το βούλευμα του Συμβουλίου Πλημελιωδικών ή σε κάποιες ειδικές περιπτώσεις του Συμβουλίου Εφετών, όπου εκεί πέρα επιδίδεται το βούλευμα μετά την έκδοσή του και ακολουθεί μια ενδιάμεση διαδικασία που ο κατηγορούμενος πλέον έχει δικαίωμα ασκήσεως εφέσεως κατά του βουλεύματος του Συμβουλίου Πλημελιωδικών. Στην πραγματικότητα δεν πρόκειται για έφεση, διότι το Συμβούλιο, οι λόγοι εφέσεως προβλέπονται περιοριστικά στον νόμο και είναι μόνον δύο, δηλαδή η απόλυτη ακυρότητα ή η εσφαλμένη ερμηνεία και εφαρμογή της ουσιαστικής ποινικής διατάξεως, που στην πραγματικότητα είναι λόγοι αναιρετικού ελέγχου του βουλεύματος. Άρα προβλέπονται μόνο αυτές οι δύο δυνατότητες στον ίδιο τον κατηγορούμενο να ασκήσει έφεση κατά του βουλεύματος για αυτούς τους καθαρά αμιγώς νομικούς λόγους και να κριθεί αντίστοιχα από το Συμβούλιο Εφετών. Δικαίωμα εφέσεως κατά του βουλεύματος για την ουσία δεν έχει ο κατηγορούμενος, όπως δεν έχει και δικαίωμα
αναιρέσεως, είτε κατά του βουλεύματος του Συμβουλίου Πλημελιωδικών, είτε μετά τη τυχόν άσκηση εφέσεως κατά του βουλεύματος του Συμβουλίου Εφετών. Έχει φυσικά δικαίωμα να αιτηθεί και στη μία και στην άλλη περίπτωση είτε την άσκηση εφέσεως για την ουσία από τον εισαγγελέα εφετών, ο οποίος διατηρεί το δικαίωμα να ασκήσει έφεση κατά του βουλεύματος για ουσιαστικούς λόγους, είτε στον εισαγγελέα του Αριού Πάγου για αναιρετικό έλεγχο του βουλεύματος, είτε του Συμβουλίου Πλημελιωδικών, είτε του Συμβουλίου Εφετών, και αν ο εισαγγελέας αντιστοίχως εφετών και Αριού Πάγου κάνει δεχτή την αίτηση, ασκεί το ένδικο μέσο της εφέσεως ή της αναιρέσεως αντιστοίχως και ακολουθεί η αντίστοιχη διαδικασία, δηλαδή η εισαγγελική πρόταση και έκδοση βουλεύματος είτε του Συμβουλίου Εφετών, είτε του Συμβουλίου είτε του Δικαστηρίου του Αριού Πάγου που συνεδριάζει εν συμβουλίο. Υπάρχει φυσικά η παραπομπή με το κριτήριο θέσπισμα στα πλημελήματα αρμοδιότητας μονομελούς πλημελιωδικού, όπου εκεί δεν χωρεί ούτε τακτικό, ούτε έκτακτο, ούτε ιονή ένδικο μέσο, και υπάρχουν επίσης που επίσης δεν χωρεί προσφυγή ή άλλο ένδικο βοήθημα, η παραπομπή με κριτήριο θέσπισμα, με απευθείας κλίση για τις υποθέσεις των κακουργημάτων που προβλέπεται, που είναι αρμοδιότητας του μονομελούς εφετείου κακουργημάτων, όπως είναι ο νόμος περί των ναρκωτικών, οι ληστείες και κάποια συγκεκριμένα αδικήματα, τα οποία δεν έχει νόημα τώρα να σας τα απαριθμίσω, τα γνωρίζετε και μπορείτε να τα βρείτε εύκολα στον κώδικα εκεί που λέει τις αντίστοιχες αρμοδιότητες. Το 309. Κώδικα ποινικής δικονομίας, όπως πολύ σωστά μου υπενθυμίζει η κυρία Ζωγράφου. Εδώ, σε αυτή την ενδιάμεση διαδικασία και μέχρι να καταστεί οριστική η παραπομπή, υπάρχει και μια άλλη πολύ σημαντική δικονομική δυνατότητα. Η πρόταση τυχόν ακυρωτήτων που έχουν λάβει χώρα κατά την προδικασία, η οποία μπορεί να προταθεί ενώπιον του Συμβουλίου Πλημελιωδικών, εκεί που εκκρεμεί η υπόθεση, μέχρι την αμετάκλητη παραπομπή. Άρα, παρά την έκδοση του βουλεύματος ή μέχρι την έκδοση του βουλεύματος και μέχρι να γίνει αμετάκλητη παραπομπή, δηλαδή να παρέλθουν οι προθεσμίες ασκήσεως ενδίκων μέσων ή να ασκηθούν και να απορριφθούν τα ένδικα μέσα, ο κατηγορούμενος έχει δικαίωμα να προβάλλει τις τυχόν ακυρότητες, είτε σχετικές είτε απόλυτες, που έχουν λάβει χώρα κατά την άποψή του κατά τη διάρκεια της προδικασίας, ώστε να κριθούν από το αρμόδιο συμβούλιο και να κηρυχθεί η ακυρότητα, που μπορεί πολλές φορές να οδηγήσει ακόμα και, για παράδειγμα, στην ακύρωση της ποινικής διώξεως και στην επαναφορά της υποθέσεως ακόμα και στο στάδιο της προκαταρκτικής εξετάσεως, αν, για παράδειγμα, κριθεί ότι έχει λάβει χώρα απόλυτη ακυρότητα στην άσκηση της ποινικής, στην κίνηση της ποινικής διώξεως για οποιοδήποτε λόγο. Αυτό που έχει καμιά φορά ιδιαίτερο ενδιαφέρον είναι τι συμβαίνει με την πρόταση των ακυρωτήτων αυτών στις υποθέσεις που δεν παραπέμπονται με βούλευμα, που εκεί πέρα έχει μια ενδιάμεση διαδικασία σχετικώς άνετη. Η υπόθεση φτάνει σε έναν εισαγγελέα, ο εισαγγελέας θέλει κάποιο χρόνο να προτείνει, ειδοποιείται ο κατηγορούμενος για την ύπαρξη προτάσεως για να λάβει αντίγραφο και να την αντικρούσει ή να την ενισχύσει. Συνεπώς έχει τη δυνατότητα. Υπάρχουν όμως περιπτώσεις της απευθείας παραπομπής, όπου εκεί πέρα στην πραγματικότητα, με την επίδοση του κλητηρίου θεσπίσματος, κατά τη μία άποψη έχει γίνει αμετάκλητη παραπομπή και έχουν καλυφθεί ακυρότητες. Εκεί και υπάρχουν και σχετικές διατάξεις, και παλαιότερες κυρίως, όπου έχει κριθεί ότι αυτή την ακυρότητα μπορείς να την προτείνεις μέχρι την παρέλευση προθεσμίας ασκήσεως της προσφυγής, όπου προβλέπεται φυσικά. Δεν προβλέπεται σε όλες τις περιπτώσεις. Και με το εμφανίζεται και αντιλέγει. Ναι, και με το εμφανίζεται και αντιλέγει αργότερα στο ακροατήριο, ή και με την ίδια την προσφυγή ή στην προθεσμία της προσφυγής και πριν την άσκηση αυτή με πρότασή της ενώπιον του αρμοδίου συμβουλίου. Εγώ θα σας πω αυτά τα ολίγα προς το παρόν. Θα μου επιτρέψετε να αποχωρήσω, σας ζητώ συγγνώμη, δεν ήταν προγραμματισμένο, και θα έχετε όλη τη χαρά να απολαύσετε από εδώ και πέρα την κυρία Ζωγράφου, την οποία και ευχαριστώ για την κατανόηση και για την... Αυτά είναι ιδανικά, αγαπητέ συνάδελφοι. Ωραία, δεκτών. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Καλή συνέχεια και σε σένα. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, συνεχίζουμε μαζί. Ως ενδιάμεση διαδικασία, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αναφερόμαστε σε εκείνες τις διαδικαστικές πράξεις της ποινικής δίκης, που είναι αφού έχει τελειώσει η συγκέντρωση του αποδεικτικού υλικού, δηλαδή η ανάκριση ή η προκαταρκτική, και μετά αποφασίζεται η παραπομπή
των κατηγορουμένων στο ακροατήριο. Η ενδιάμεση διαδικασία γιατί είναι σημαντική? Είναι σημαντική γιατί στο σύστημά μας που υπάρχει είναι μια δυνατότητα να ξεφύγει από την ποινική δίωξη, από την ποινή ο κατηγορούμενος. Τι εννοώ? Σας είπε προηγουμένως ο συνάδελφος για το τι είναι το κλητήριο θέσπισμα και πώς μπορεί κανείς να προσφύγει σε αυτό όταν υπάρχουν τα νομικά σφάλματα που προβλέπονται στα εκεί άρθρα 323 του Κώδικα Ποινικής Δικονομίας. Κατά το κεφάλαιο του κώδικα σας, ανοίξτε τον να τον δείτε, τα άρθρα 320 έως 328 ονομάζονται προπαρασκευαστική διαδικασία. Είναι δηλαδή διαδικασία προετοιμασίας για το ακροατήριο. Αυτή η προετοιμασία πρέπει να γίνει σύμφωνα με τον νόμο, δηλαδή να μην παραβιαστούν δικαιώματα του κατηγορουμένου, γι' αυτό το λόγο έχει το δικαίωμα να ασκήσει την προσφυγή που μόλις ακούσατε πριν. Ενδιαφέρον μεγάλο έχει να συσχετίσετε αυτά τα δικαιώματα της προσφυγής στην ενδιάμεση διαδικασία με τα άρθρα 111 έως 113 του ποινικού κώδικα που αφορούν την παραγραφή των εγκλημάτων. Επειδή, όπως σας είπε ο κύριος Αθανασόπουλος, πρακτικά προσφυγή κατά κλητηρίου θεσπίσματος υπάρχει μόνο στις παραπομπές στο τριμελές πλημελημάτων, στο τριμελές πλημελιωδικείο. Αντιλαμβάνεστε ότι μιλάμε για πλημελήματα. Τα πλημελήματα όμως έχουν μια σχετικά σύντομη παραγραφή, η οποία παραγραφή μπορεί να είναι πενταετής, δείτε τα άρθρα στον ποινικό κώδικα, και μπορεί να παρεκταθεί, να μεγαλώσει δηλαδή, υπό τον όρο της νόμιμης έναρξης της κύριας διαδικασίας. Και πότε έχω νόμιμη έναρξη της κύριας διαδικασίας? Όταν η επίδοση του κλητηρίου θεσπίσματος έχει γίνει νομίμως. Άρα λοιπόν οι προσφυγές έχουν αξία δικηγορική για εσάς. Είναι μια ευχέρεια να τελειώσετε τη δίκη νωρίτερα, ανάλογα με τις συνθήκες και τους χρόνους που έχετε μπροστά σας. Απλώς σας λέω, σε συνέχεια αυτού που είπε ο κύριος Αθανασόπουλος, συσχετίστε τις διατάξεις αυτές με τις διατάξεις περί παραγραφής. Πάμε τώρα στα συμβούλια. Συμβούλια έχουμε δύο, όπως ακούσατε. Πάλι παραπέμπω στα άρθρα του Κώδικα Ποινικής Δικονομίας για να τα παρακολουθείτε. Άρθρα 305 έως 315 Συμβούλιο Πλημελιωδικών. Άρθρα 316 έως 319 Συμβούλιο Εφετών. Τι είναι το Συμβούλιο? Το Συμβούλιο είναι ένα δικαστήριο που συνεδριάζει χωρίς ακροατήριο. Είναι δηλαδή 3 δικαστές, είναι τριμελές. Δεν έχουμε μονομελές συμβούλιο, ευτυχώς. Μας αρκούν τα μονομελή ακροατήρια. Όπου 3 δικαστές αποφασίζουν για τη διαχείριση, τη δικονομική διαχείριση μιας υπόθεσης. Τι θέλω να πω με αυτό? Όπως ξέρετε, το χαρακτηρισμό μιας αξιόπινης πράξης τον κάνει ο εισαγγελέας κατά την άσκηση της ποινικής δίωξης. Ο εισαγγελέας λοιπόν είναι αυτός που λέει ότι η πράξη είναι κακούργημα ή πλημέλημα και πιο απ' όλα είναι ποια πράξη συγκεκριμένη είναι. Η επόμενη φάση δικονομική που μπορεί να διαχειριστεί μια δικαστική αρχή την κατηγορία είναι το Συμβούλιο Πλημελιωδικών. Το Συμβούλιο έχει την ευχέρεια να αξιολογήσει το υλικό που έχει μαζευτεί από την ανάκριση, να το εκτιμήσει, να κάνει δικανικό συλλογισμό. Τα βουλεύματα είναι αποφάσεις, απλώς λέγονται βουλεύματα γιατί είναι χωρίς ακροατήριο αποφάσεις. Είναι αποφάσεις, δηλαδή έχουν δικονομικό συλλογισμό και μπορούν να αλλάξουν την κατηγορία με ακρότατα όρια, την τήρηση των βασικών αρχών της ποινικής δικονομίας, δηλαδή δεν μπορούν να παραπέμψουν τον κατηγορούμενο για κάτι για το οποίο δεν έχει απολογηθεί. Εάν έχει απολογηθεί, μπορεί να διαμορφωθεί η κατηγορία μέσα σε ένα διαφορετικό πλαίσιο από αυτό που είχε ξεκινήσει με την ποινική δίωξη. Είναι λοιπόν σημαντικά τα συμβούλια. Βασικά, το Συμβούλιο που αποφασίζει σήμερα, όπως είναι διαμορφωμένος ο Κώδικας Ποινικής Δικονομίας, στον μεγαλύτερο ποσοστό των υποθέσεων, είναι το Συμβούλιο Πλημελιωδικών. Στο Συμβούλιο Πλημελιωδικών πηγαίνει η δικογραφία μετά από πρόταση του εισαγγελέα. Ο εισαγγελέας Πλημελιωδικών κάνει πρόταση προς το Συμβούλιο, έχοντας μελετήσει το υλικό της δικογραφίας που έχει μπροστά του και προτείνει προς το Συμβούλιο τη διαχείριση της κατηγορίας. Τα βουλεύματα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δεν αποφασίζουν το ένοχος ή αθώος ενός κατηγορουμένου. Για την ακρίβεια, το αθώος μπορούν να το αποφασίσουν, δεν μπορούν να αποφασίσουν το ένοχος.
εάν υποψιάζονται, δηλαδή έχουμε επαρκείς υπόνοιες ενοχής, αν διαπιστώνουν επαρκείς υπόνοιες ενοχής για τον κατηγορούμενο που έχουν μπροστά τους, το χειρότερο, το βαρύτερο που μπορούν να κάνουν γι' αυτόν είναι να πούν να παραπεμφθεί στο αρμόδιο δικαστήριο. Δεν αναιρεί το Συμβούλιο την υποχρεωτική ακροαματική διαδικασία που προβλέπει ο κώδικας για μια ποινική δίκη, απλώς μπορεί να τη συντομεύσει εάν κρίνει ότι δεν υπάρχουν επαρκείς ενδείξεις ενοχής. Τώρα, προτείνει, είπαμε, ο εισαγγελέας, αποφασίζουν οι 3 δικαστές. Οι 3 δικαστές στην πράξη αποφασίζουν με την εισήγηση ενός από των 3, για λόγους πρακτικούς, να μην διαβάζουν όλοι όλα. Βεβαίως έχουν δικαίωμα και πρόσβαση να μελετήσουν όλη τη δικογραφία. Συνήθως όμως ακολουθούν την άποψη του εισηγητή. Ο κατηγορούμενος μπορεί να παρέμβει. Ο κατηγορούμενος μπορεί να παρέμβει. Προβλέπει ο νόμος τη δυνατότητα να εμφανιστεί ξανά ο κατηγορούμενος και να υποβάλει μετά από τον εισαγγελέα τις απόψεις του για την κατηγορία. Δηλαδή, κάνει την πρότασή του εισαγγελέας, ο κατηγορούμενος εκ του νόμου υποχρεούται να του γνωστοποιηθεί η πρόταση αυτή, τον καλεί η γραμματεία, μάλιστα ο νόμος λέει και με mail τώρα, τηλέφωνο ή με mail, ότι υπευλήθη η πρόταση του κυρίου εισαγγελέα και έχει δικαίωμα να υποβάλει και ο κατηγορούμενος το υπόμνημά του, προκειμένου να τοποθετηθεί σε σχέση με την πρόταση του εισαγγελέα και σε σχέση με τη διαχείριση της δικογραφίας μέχρι εκείνη τη στιγμή. Σας είπε ήδη ο κύριος Αθανασόπουλος ότι η φάση αυτή του Συμβουλίου είναι πολύ σημαντική, γιατί τελειώνει η δυνατότητα προβολής τυχόν ακυρωτήτων της προδικασίας. Αν υπάρχουν λοιπόν ακυρότητες στην προδικασία και δεν τις πείτε εκείνη την ώρα, καλύπτονται, λέει ο νόμος, πρακτικά τις χάσαμε. Δεν μπορούμε να τις σώσουμε. Τι μπορεί να γίνει πριν φτάσει, αφού κάνει μια πρόταση, αφού παραλάβει μια δικογραφία ο εισαγγελέας και δεν είναι έτοιμος να κάνει πρόταση. Μπορεί μια δικογραφία να μην είναι πλήρης. Δηλαδή, να κρίνει ο εισαγγελέας που την παραλαμβάνει από την ανάκριση ότι πρέπει να γίνουν κάποιες ακόμα διαδικαστικές πράξεις. Παραδείγματος χάρη, έχουμε ένα οικονομικό έγκλημα και δεν υπάρχει οικονομοτεχνική πραγματογνωμοσύνη. Και λέει, πώς εγώ θα αποφασίσω αν αυτή είναι απιστία σε βαθμό πλημελήματος ή κακουργήματος. Λέω ένα οικονομικό έγκλημα που η αξία του πράγματος διαμορφώνει την πράξη σε διαφορετικό βαθμό. Έχει λοιπόν δικαίωμα ο εισαγγελέας να επιστρέψει τη δικογραφία στον ανακριτή με συγκεκριμένη παραγγελία, να του πει κάνε και αυτή τη διαδικαστική πράξη για να συμπληρωθεί η δικογραφία. Εννοείται ότι αν επιστρέψει στον ανακριτή, φαντάζομαι αυτά τα είπατε και στα προηγούμενα σεμινάρια, η δικογραφία με αυτόν τον τρόπο, μετά από εισαγγελική παραγγελία, θα λάβει γνώση ξανά ο κατηγορούμενος και θα κληθεί ξανά να ασκήσει δικαιώματα ο κατηγορούμενος, ενδεχομένως να απολογηθεί εκ νέου, συμπληρωματικά. Τώρα, ενδιαφέρον έχει ότι με τις τελευταίες τροποποιήσεις του κώδικα ποινικής δικονομίας, εκεί που παλιά εκαλεί το μόνο ο κατηγορούμενος να υποβάλει τις απόψεις του στο Συμβούλιο, θεωρείται αναγκαία μια ισότητα των όπλων και καλούνται όλοι οι διάδικοι να έχουν μια άποψη στο Συμβούλιο. Υπάρχουν κάποια προβλήματα σχετικά με τα εξής ζητήματα στα Συμβούλια. Καθώς ξέρετε, ή αν δεν ξέρετε θα το δείτε από την εμπειρία σας, το Συμβούλιο Πλημελιωδικών δεν έχει μόνο άποψη για το τι θα γίνει με την κατηγορία, αν δηλαδή θα απαλλάξω κάποιον ή θα τον παραπέμψω στο ακροατήριο ως Συμβούλιο. Έχει άποψη και για το τι θα γίνει με τα δικονομικά μέτρα καταναγκασμού που έχουν υποβληθεί από την ανάκριση. Παραδείγματος χάρη, με την προσωρινή κράτηση, με την απαγόρευση εξόδου από τη χώρα, αν δηλαδή θα διατηρηθούν οι περιοριστικοί όροι ή όχι. Σε αυτό το θέμα άποψη έχει ο κατηγορούμενος, δηλαδή μπορεί να πει για ποιο λόγο να μην διατηρηθεί η προσωρινή του κράτηση, για ποιο λόγο να μην διατηρηθεί η απαγόρευση εξόδου του από τη χώρα. Παραδείγματος χάρη είναι ένας επιχειρηματίας που πρέπει να ταξιδεύει στο εξωτερικό. Ή είναι ένας ασθενής άνθρωπος που πρέπει να ταξιδεύει στο εξωτερικό για να επισκεφτεί τους γιατρούς του. Έχει λοιπόν άποψη για αυτά ο κατηγορούμενος. Υπάρχει μια συζήτηση για το αν πρέπει να έχει άποψη για αυτά και ο υποστηρίζουν την κατηγορία. Δηλαδή, αν θα πρέπει να έχει άποψη το θύμα περί του αν θα αρθούν οι περιοριστικοί όροι του κατηγορούμενου. Το ζήτημα ετέθη, αν ψάξετε θα το δείτε ή αν το θυμάστε, ειδικά για τα εγκλήματα της ενδοοικογενειακής βίας. Αν δηλαδή θα πρέπει σε αυτή τη φάση των συμβουλίων να έχει άποψη το θύμα της ενδοοικογενειακής βίας αναφορικά με την άρση των περιοριστικών όρων
που έχουν επιβληθεί στον κατηγορούμενο. Αυτό κατά την άποψή μου και για τον τρόπο που έχω καταλάβει εγώ στην πορεία μου τόσα χρόνια τα δικαιώματα του κατηγορουμένου είναι προβληματικό. Σας θέτω υπόψη και το εξής για να καταλάβετε σαν συγκριτικό μέγεθος γιατί είναι προβληματικό. Καθώς ξέρετε, στην ακροαματική διαδικασία, ο συνήγορος του υποστηρίζοντος την κατηγορία έχει δικαίωμα να μιλήσει για την ενοχή του κατηγορουμένου, δηλαδή να προτείνει στο δικαστήριο να κηρυχθεί ένοχος ο κατηγορούμενος. Δεν έχει όμως δικαίωμα και δεν έχει άποψη, δεν του δίνεται καν ο λόγος, να μιλήσει για το αν θα το αναγνωριστούν ελαφρυντικά ή για ποιο θα είναι το ύψος της ποινής που θα πρέπει να του επιβληθεί. Όταν λοιπόν βλέπουμε ότι το δικονομικό μας σύστημα κρατάει το συνήγορο του πολιτικού ενάγοντος σε ένα επίπεδο μόνο περί του αν τελέστηκε ή όχι πράξη, αν είναι ένοχος ή όχι ο κατηγορούμενος, φοβάμαι ότι τυχόν άνοιγμα στη φάση των συμβουλίων σε δικαίωμα της πολιτικής αγωγής, του υποστηρίζοντας την κατηγορία, έστω και σε αυτά τα εγκλήματα που είναι σοβαρά και με κοινωνικό αντίκτυπο της ενδοοικογενειακής βίας. Αν το ανοίγαμε λοιπόν και προς το θύμα, θα ήταν συζητήσιμη η νομιμότητά τους. Τώρα, ήδη σας είπε ο προηγούμενος ομιλητής ότι υπάρχουν ποιες υποθέσεις πάνε στα συμβούλια. Θα δείτε τον κώδικά σας, γι' αυτό σας παρέπεψα στα άρθρα, δεν έχει νόημα να επαναλάβω τα άρθρα. Όλες οι υποθέσεις πριν καταλήξουν στο ακροατήριο περνάνε από το δικαστικό συμβούλιο. Η φιλοσοφία είναι ότι μπορεί μέσα από την δικαστική έρευνα που γίνεται από τους 3 δικαστές του Συμβουλίου, μπορεί να μειωθούν οι υποθέσεις που φτάνουν στο ακροατήριο. Και αυτό είναι επωφελία και της δικαιοσύνης, αλλά φυσικά και των πολιτών, ότι μπορεί να μην πρέπει να φτάσουν να διαπομπευθούν στο πλαίσιο μιας ποινικής δίκης. Όλες λοιπόν οι υποθέσεις, τα σοβαρά πλημελήματα και τα κακουργήματα περνάνε από τα συμβούλια, εκτός από μια ομάδα εγκλημάτων, τα οποία ως ενδιάμεση διαδικασία έχουν το φαινόμενο της απευθείας κλήσης στο ακροατήριο με σύμφωνη γνώμη εισαγγελέα εφετών και προέδρου εφετών. Είναι τα εγκλήματα που προβλέπονται στα άρθρα 308-309. Η νομική άποψη πίσω από αυτά είναι ότι έχουν μια αποδεικτική ευχέρεια σε σχέση με άλλα. Παραδείγματος χάρη, με απευθείας κλήση πηγαίνει μια υπόθεση ναρκωτικών, όπου τα πράγματα αποδεικτικά είναι πιο εύκολα, δεν χρειάζεται να τα επεξεργαστούν 3 δικαστές. Αν τον πιάσαμε και κατέχει ναρκωτικά, αν η ποσότητα είναι αυτή τόση, με το υλικό που υπάρχει στη δικογραφία μπορεί να πάει υπόθεση στο ακροατήριο και το κρίνουν πια μόνο 2 δικαστικοί παράγοντες που προβλέπει ο νόμος και όχι 3 δικαστές. Δικαστές είναι και αυτοί, αλλά με διαφορετική βαθμίδα. Ο πρόεδρος εφετών και ο εισαγγελέας εφετών συμφωνούν και παραπέμπουν. Υπάρχει ένα ζήτημα ότι εκεί ο κατηγορούμενος πώς μπορεί να πει την άποψή του. Δοκιμάζουν οι συνάδελφοι, δοκιμάζουμε να υποβάλουμε υπομνήματα όταν υποβάλλει το αίτημα ο εισαγγελέας εφετών προς τον πρόεδρο για τη σύμφωνη γνώμη, προκειμένου να φέρουμε τις αντιρρήσεις μας. Εν πάση περιπτώσει, είναι περιορισμένη η απευθείας παραπομπή στο ακροατήριο για τους λόγους που σας εξήγησα. Καλόν είναι να δίνεται η ευκαιρία στη δικαιοσύνη να κρίνει έναν άνθρωπο πριν τον φέρει στο στάδιο να απολογηθεί σε ένα ακροατήριο, γιατί η απολογία σε ένα ακροατήριο, δηλαδή σε μια δημόσια δίκη, τον στιγματίζει περισσότερο από όσο μπορεί τελικά να χρειάζεται. Για σκεφτείτε κάποιος που απαλλάσσεται, έχει υποστεί δίκες γιατί είναι καταχραστής, γιατί είναι και τελικά απαλλάσσεται. Τώρα, σας είπα ήδη ότι το Συμβούλιο μπορεί να αποφασίσει μόνο για παραπομπή ή για απαλλαγή και βγάζει την απόφασή του. Η απόφαση τι είναι? Είναι το βούλευμα. Όπου βλέπετε βούλευμα, το όργανο που το έχει εκδώσει λέγεται Συμβούλιο. Δικαστές είναι, αλλά έχουμε τους τεχνικούς όρους. Καλόν είναι να τους προσέχετε, μια που είστε νέοι συνάδελφοι. Το βούλευμα έχει περιεχόμενο που αφορά την κατηγορία και τα μέτρα δικονομικού καταναγκασμού που έχουν ήδη επιβληθεί. Για την κατηγορία μπορεί να παραπέμψει ή να απαλλάξει. Προφανώς αν απαλλάξει καταργεί και τα μέτρα δικονομικού καταναγκασμού που έχουν επιβληθεί. Εάν δεν απαλλάξει και παραπέμψει, μπορεί να παραπέμψει είτε για την αρχική κατηγορία είτε να την διαμορφώσει, όπως σας είπα, ανάλογα με τα ευρήματα που έχουν προκύψει από την ανάκριση.
Αν όμως παραπέμψει, έχει την ευχέρεια να διατηρήσει ή να αναδιαμορφώσει τα μέτρα δικονομικού καταναγκασμού που έχουν ήδη επιβληθεί στον κατηγορούμενο. Το βούλευμα αυτό, επειδή είπαμε γίνεται σε ένα κλειστό δωμάτιο, σε συμβούλιο, το πληροφορείται ο κατηγορούμενος δια της επιδόσεώς του. Είναι από εκείνα τα ποινικά κείμενα που πρέπει να το στείλει η δικαιοσύνη στον κατηγορούμενο, να το επιδώσει και μάλιστα να το επιδώσει κατά τρόπο που θα του γίνει αντιληπτή η επίδοση, πώς έγινε, θυροκόλληση ή ισχύρας κοινοποίηση, και ο χρόνος που έγινε αυτή η επίδοση. Γιατί όταν έχουμε εγκλήματα τα οποία παραπέμπονται στο ακροατήριο διαβουλεύματος, το βούλευμα πρέπει να έχει καταστεί αμετάκλητο για να μπορέσει να γίνει η παραπομπή του κατηγορουμένου. Πάμε να το πούμε σε απλά ελληνικά. Πρέπει να γίνει η επίδοση του βουλεύματος, η οποία θα λέει ότι επέδωσα στην Σωτηρία Ζωγράφου σήμερα 2 Μαΐου 2026. Από την ημερομηνία εκείνη της επίδοσης αρχίζουν να μετράν οι χρόνοι για να γίνει το βούλευμά μας αμετάκλητο. Γιατί όπως ακούσατε προηγουμένως, υπάρχει η δυνατότητα στον κατηγορούμενο, για συγκεκριμένους λόγους, αλλά υπάρχει η δυνατότητα να ασκήσει έφεση κατά βουλεύματος. Οι λόγοι είναι νομικοί, δεν είναι για κακή εκτίμηση των αποδεικτικών μέσων, δεν υπάρχει αυτό. Υπάρχει μόνο η ακυρότητα και υπάρχει και η ασφαλμένη εφαρμογή νόμου. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, υπάρχει η δυνατότητα της εφέσεως, όσο διαρκεί η προθεσμία της εφέσεως και εν συνεχεία ή και, δείτε τη διάταξη του νόμου, της αναιρέσεως, δεν μπορεί να γίνει κάτι άλλο, πρέπει η δικαιοσύνη να περιμένει να παρέλθει αυτό το διάστημα και μετά να καλέσει τον κατηγορούμενο στο δικαστήριο. Είπα πριν, δεν ξέρω αν κάποιοι από εσάς έχετε δει, ότι το βούλευμα που δεν είναι απαλλακτικό είναι παραπεμπτικό. Τι λέει λοιπόν, λέει στη διάταξή του και παραπέμπω την κατηγορουμένη Σωτηρία Ζωγράφου να δικαστεί ενώπιον του τριμελούς εφετείου για τα κακουργήματα. Του μονομελούς εφετείου του τριμελούς θα είναι συνήθως. Λοιπόν, παραπέμπει στο δικαστήριο. Δεν μου λέει πότε. Το πότε το λέει ένα καινούριο έγγραφο που επιδίδεται στον κατηγορούμενο και είναι η κλήση. Έτσι λοιπόν, κύριοι και κυρίες συνάδελφοι, ανάποδα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, θα έχετε στο νου σας ότι οι πελάτες σας ενδέχεται να παραπεμφθούν ενώπιον ενός ποινικού ακροατηρίου με 2 τρόπους, διαζευκτικά. Είτε με ένα κλητήριο θέσπισμα που περιέχει μια σύντομη περιγραφή της πράξης που τους αποδίδεται και τις σχετικές ποινικές διατάξεις που παρέβησαν, είτε αν πρόκειται για πλημέλημα, είτε αν πρόκειται για κακούργημα του άρθρου 308, είτε με βούλευμα και κλήση. Όταν υπάρχει βούλευμα, ακολουθεί κι άλλο ένα έγγραφο που είναι η κλήση. Η κλήση είναι ένα μονοσέλιδο έγγραφο, στο οποίο αναγράφεται, εννοείται ξανά το δικαστήριο της παραπομπής, ό,τι έχει αποφασίσει το Συμβούλιο, εννοείται το βούλευμα δυνάμει του οποίου παραπέμπεται, το υπαριθμόν τάδε του 2026 βούλευμα, και ο χρόνος που θα γίνει η δίκη του. Ο χρόνος, και εδώ για το χρόνο ισχύει ότι και για το κλητήριο θέσπισμα, πρέπει να έχει την ημέρα της εβδομάδας, την ημερομηνία, το μήνα, τη χρονολογία. Όλα αυτά. Μάλιστα, προβλέπει ο νόμος πια, και θα δείτε ότι και οι κλήσεις πια το αναγράφουν, την επισημείωση ότι αν δεν εμφανιστεί ο κατηγορούμενος στον τόπο και το χρόνο που του ορίζει η κλήση, θα δικαστεί ερήμην με τις σχετικές συνέπειες. Τώρα, αυτά για την ενδιάμεση διαδικασία. Προφανώς θα μου κάνετε ερωτήσεις, θα προσπαθήσω να τις διαβάσω ό,τι έχετε να μου κάνετε και από το ακροατήριο, αν υπάρχει κάτι άλλο. Σας προεξήγηλε ο κύριος Γκαβέλας ότι μαζί θα πούμε και πώς τις είπε, εναλλακτικές διαδικασίες. Τι εναλλακτικές, παιδιά, δεν λέμε εναλλακτικές. Ο νόμος, δηλαδή η εισηγητική έκθεση του Κώδικα Ποινικής Δικονομίας, αναφέρεται σε διαδικασίες που αφορούν την αποκαταστατική δικαιοσύνη και είναι αυτές που εισήχθησαν στον κώδικά μας το 2019 και ισχύουν μέχρι σήμερα με μικροτροποποιήσεις και βέβαια εφαρμόζονται, αλλά όχι σε εκτεταμένο βαθμό, είναι η αλήθεια. Πρόκειται για 2 βασικά περιπτώσεις αποκαταστατικής δικαιοσύνης.
προβλέπονται στα άρθρα 301 ως 304 του Κώδικα Ποινικής Δικονομίας, δείτε τα, είναι η ποινική συνδιαλλαγή και η ποινική διαπραγμάτευση. Αυτά θεωρητικά ακούγονται ταυτόσιμα. Δεν είναι ακριβώς ταυτόσιμα, όμως και τα δύο έχουν κάποια κοινά σημεία. Είναι περιπτώσεις όπου προαπαιτούν την ομολογία της πράξης από τον κατηγορούμενο. Ο κατηγορούμενος δηλαδή παραδέχεται ότι έχει κάνει την πράξη όταν μπαίνει στη διαδικασία συνδιαλλαγής ή διαπραγμάτευσης. Δεν παίζει πια, το κομμάτι δεν το έκανα εγώ. Και σας το λέω αυτό, πέφτω να σας το πω, διότι είναι και το δυσκολότερο κομμάτι για τους δικηγόρους, πώς να εξηγήσουμε στους εντολείς μας ότι είναι συμφέρον για την περίπτωσή τους, για την υπόθεσή τους, να πούνε ναι, το έκανα, για τους λόγους που θα εξηγήσουμε παρακάτω ποιο είναι το κέρδος που έχουν με αυτή την ομολογία τους. Λοιπόν, η συνδιαλλαγή, δεν ξέρω πώς, με αγχήνου μνήμη θα πρέπει να το θυμάστε, με το συν μπροστά σημαίνει ότι έχω να βάλω στο παιχνίδι και τον αντίδικό μου. Δηλαδή, στην περίπτωση της ποινικής συνδιαλλαγής, ο κατηγορούμενος, δια του συνηγόρου του συνήθως, μιλάει με τους παθόντες από την πράξη του και έρχεται μαζί τους σε συμφωνία, αποκαθιστώντας τη ζημιά που έχει προκαλέσει, υπό τις προϋποθέσεις που λέει εκεί ο νόμος, λέει διάφορα εκτενή, θα σας τα πω όσο μπορώ επί τροχάδι. Τέλος πάντων, έρχεται σε συνεννόηση μαζί τους, ομολογεί την πράξη και δηλώνει έμπρακτα τη μετάνοιά του. Τι θα πει έμπρακτα, τους αποκαθιστά. Έχει κλέψει ένα στυλό που κάνει 10.000 ευρώ, δίδει τα 10.000 ευρώ ή δίνει πίσω το στυλό, αν το έχει ακόμα. Γι' αυτό και λέγεται αποκαταστατική δικαιοσύνη. Το νόημα είναι να διορθώσει το σφάλμα. Στη διαπραγμάτευση, η συνομιλία του κατηγορουμένου γίνεται με την εισαγγελική αρχή. Ας τα πάρουμε ένα-ένα. Στη συνδιαλλαγή. Αναφερόμαστε σε πράξεις που δεν περιέχουν βία. Συνδιαλλαγή για κλοπή μπορεί να γίνει. Συνδιαλλαγή για ληστεία δεν μπορεί να γίνει. Άρα, πρώτο πράγμα που καταλαβαίνουμε είναι ότι έχει ασκηθεί ποινική δίωξη. Η πράξη λοιπόν έχει χαρακτηριστεί. Δεν είμαστε σε στάδιο υπόπτων. Είμαστε σε στάδιο κατηγορουμένων. Υπάρχει λοιπόν ποινική δίωξη και ο κατηγορούμενος κατηγορείται για πράξη που δεν περιέχει βία. Η συνδιαλλαγή γίνεται με αίτηση του κατηγορουμένου. Απαιτεί ομολογία του. Συντάσσεται πρακτικό. Τι είναι το πρακτικό? Ένα έγγραφο είναι, στο οποίο καταγράφονται τα στοιχεία των θυμάτων της υποθέσεως και του κατηγορουμένου και πώς λύσαν το πρόβλημα. Αποδέχονται και τα μέρη γιατί το συνυπογράφουν ότι το στυλό αποκαταστάθηκε δια της καταβολής αποζημιώσεως των 10.000 ευρώ ή δια της in natura αποκατάστασης το έδωσε πίσω ο κλέφτης. Αυτό το πρακτικό το παραδίδουν στον εισαγγελέα πλημελιωδικών, αν είναι πλημέλημα, ή στον εισαγγελέα φετών και εκείνος, ο εισαγγελέας δηλαδή, το εισάγει σε ένα δικαστήριο. Προσέξτε, και στη διαπραγμάτευση και στη συνδιαλλαγή, η κουβέντα, η συζήτηση και η ομολογία του κατηγορούμενου γίνεται με την εισαγγελική αρχή. Την απόφαση όμως την παίρνει υποχρεωτικά ένα δικαστήριο. Αν μπείτε στον κόπο να διαβάσετε λίγο την εισηγητική έκθεση των νέων διατάξεων στον κώδικα ποινικής δικονομίας, θα δείτε ποιο είναι το πρόβλημα στο δικό μας δίκαιο. Τη συζήτηση αυτή του bargaining, βλέπετε, πανηγυρίζει ο σύλλογος κάτω για κάποιο λόγο. Λοιπόν, που βλέπετε στις ταινίες, το αγγλοσαξονικό την προβλέπει γιατί ο εισαγγελέας έχει την ευχέρεια, το αγγλοσαξονικό δίκαιο, να διαχειριστεί την κατηγορία και την ποινή, τη συμφωνεί και τελειώσαμε. Σε εμάς από το Σύνταγμα, την απόφαση περί της ενοχής και της ποινής την παίρνει ένα δικαστήριο. Για το λόγο αυτό λοιπόν, υποχρεωτικά, αυτό το πρακτικό που το έχει δει ένας εισαγγελέας, που το έχουν συμφωνήσει τα μέρη, θα πρέπει να καταλήξει σε ένα δικαστήριο και να επικυρωθεί με την απόφαση του δικαστηρίου. Το δικαστήριο όμως δεν είναι απλώς διακοσμητικό, εντάξει παιδιά φέρτε μου να υπογράψω αυτά που φέρατε και να το κάνω απόφαση. Το δικαστήριο θα ακυρωνόταν αν ήταν έτσι. Έχει κάποιες ευχέρειες και κάποιους περιορισμούς. Ο περιορισμός είναι ότι στη συζήτηση που έχει γίνει μεταξύ εισαγγελέα και κατηγορουμένου μετά τη συνδιαλλαγή, ο εισαγγελέας έχει προτείνει μία ποινή και λέει για την κλοπή που έκανες παιδί μου
και αφού την αποκατέστησες, εγώ σου λέω ότι η ποινή σου θα είναι 2 χρόνια. Μέχρι εκεί. Αυτό εισάγεται, αυτό προτείνει ο εισαγγελέας στο δικαστήριο. Το δικαστήριο έχει την ευχέρεια να αξιοποιήσει αυτή την ποινή ως ταβάνι, ως ανώτατο όριο λέει και ο νόμος, δεν λέει ταβάνι, αλλά καταλαβαίνετε τι λέω, και να κινηθεί από εκεί και κάτω. Επίσης, ως δικαστήριο που είναι, έχει την ευχέρεια, κατόπιν σχετικού αιτήματος του κατηγορουμένου, να αναγνωρίσει και ελαφρυντικά. Δηλαδή, ναι, πήρες το στυλό που κάνει 10.000, το έδωσες πίσω, ωραία, είπε ο κύριος εισαγγελέας 2 χρόνια, αλλά το έκανες γιατί πεινούσες. Σου αναγνωρίζω λοιπόν και ένα ελαφρυντικό μη ταπεινών αιτίων. Σου αναγνωρίζω και ένα ελαφρυντικό ότι το έκανες, ήταν σε μια στιγμή αδυναμίας, μέχρι τώρα είσαι ένας καλός άνθρωπος και δεν έχεις ενοχλήσει κανέναν. Το δικαστήριο έχει την ευχέρεια αναγνώρισης ελαφρυντικού. Αντιλαμβάνεστε ότι μετά την αναγνώριση ελαφρυντικού έχει δικαίωμα να κάνει χρήση του μέτρου του άρθρου 83 και να μειώσει την ποινή, μεταβάνει τα 2 χρόνια προς τα κάτω, ξεποιώντας το ελαφρυντικό. Τώρα, στην διαπραγμάτευση, η συζήτηση γίνεται μεταξύ εισαγγελέα και κατηγορουμένου, ενδεχομένως να κληθεί και ο παθών, δεν είναι όμως απαραίτητο. Εδώ κυριαρχούν τα αυτοεπαγγέλτως διωκόμενα εγκλήματα και μπορούν να είναι διαφόρων ειδών εγκλήματα, πάλι εξαιρείται η βία. Τα εγκλήματα βίας μπορείτε να καταλάβετε γιατί δεν θέλει να τα λύνει με τελείως, ας το πούμε έτσι, εξοδικαστική διαδικασία ο νομοθέτης, γιατί θα έδινε μια ευχέρεια στην κοινωνία να χρησιμοποιεί όλο και περισσότερη βία. Η αντίληψη είναι λοιπόν ότι τα εγκλήματα, θα θυμάστε το παράδειγμα, η κλοπή και κακουργηματική μπορεί να γίνει αντικείμενο εναλλακτικής διαδικασίας, δηλαδή διαπραγμάτευσης της συνδιαλλαγής. Η ληστεία όχι. Λοιπόν, πάλι γίνεται με αίτημα κατηγορουμένου. Να σας πω το εξής. Το αίτημα κατηγορουμένου και για τις 2 διαδικασίες, και για τη συνδιαλλαγή και για τη διαπραγμάτευση, έχει συμπληρωθεί από τον Μάιο από τον 50-90 του 24, έχει συμπληρωθεί με τη δυνατότητα πλέον και του εισαγγελέα να κρίνει εάν μια υπόθεση μπορεί να μπει σε συνδιαλλαγή ή διαπραγμάτευση και να την προτείνει εκείνος προς τον κατηγορούμενο ή τον συνηγορό του. Υπάρχει και σας συστήνω να ψάξετε να τη βρείτε, η υπαριθμόν 3 του 2025 εγκύκλειος εισαγγελέα Αρείου Πάγου, που λέει αναλυτικά πώς πρέπει να το χειριστούν οι κατατόπους εισαγγελείς, αυτό τον ρόλο έχουν οι εγκύκλοι, καθώς ξέρετε, του εισαγγελέα Αρείου Πάγου, και μάλιστα τους παροτρύνει και τους ενθαρρύνει να χρησιμοποιούν αυτούς τους διαφορετικούς τρόπους περαίωσης μιας ποινικής διαδικασίας για να μην φτάνει μια υπόθεση στο ακροατήριο. Δηλαδή, τους λέει ακόμα και αν ο κατηγορούμενος δεν δείχνει πρόθυμος ή δεν σας προσήγησε, αν εσείς κρίνετε ότι η υπόθεση επιδέχεται συνδιαλλαγή, διαπραγμάτευσης, προτείνετε το εσείς, κύριοι συνάδελφοι εισαγγελείς. Λοιπόν, στην περίπτωση της διαπραγμάτευσης, η συζήτηση που γίνεται με τον εισαγγελέα, όπως καταλαβαίνετε, γίνεται μόνο για την επιβλητέα ποινή. Να πω το πρακτικό κομμάτι που δεν το είπα και θεωρούσα αυτονόητο. Όταν απευθύνεται ένας κατηγορούμενος προς τον εισαγγελέα ή τέλος πάντων και μετά από αίτημα του εισαγγελέα πάνε να διαπραγματευτούν, αυτά όλα γίνονται γραπτώς. Δηλαδή, ό,τι και να υποθεί προφορικά, επί γραπτού κειμένου θα γίνει η συζήτηση. Έχει λοιπόν σημασία για το συνήγορο, το λέω για εσάς, να διατυπώσετε στο αίτημά σας προς τον εισαγγελέα για διαπραγμάτευση, πέρα από το στάνταρ απαιτούμενο του νόμου, ομολογώ την πράξη μου, και ότι ελαφρυντικό στην περίπτωση τέλεσής της έχετε, και ότι η διάζουσα περίπτωση προκύπτει στο έγκλημα του πελάτη σας και ούτω καθεξής, είναι η ευκαιρία σας για να πετύχετε την καλύτερη ποινή. Θα έλεγα την καλύτερη τιμή, αλλά βλέπετε γλώσσα λανθάνουσα, την καλύτερη ποινή με τον εισαγγελέα. Έχει λοιπόν σημασία να καταγράψετε σε αυτό το κείμενο της διαπραγμάτευσης κάθε τι υπερασπιστικό που μπορεί να υπάρχει για τον εντολέα σας, θα το βρείτε μπροστά σας στην ποινή. Σας είπα ήδη ότι με τον εισαγγελέα όταν μιλά στη διαπραγμάτευση υπάρχει δυνατότητα να βάλει στο παιχνίδι και τον παθόντα, δεν είναι όμως υποχρεωτικό, ή μπορεί και να μην υπάρχει παθόν από το αδίκημα.
Και όταν τελειώσει αυτό, συντάσσεται πάλι ένα πρακτικό, δηλαδή μια κόλλα χαρτί, που περιέχει την ομολογία, την ποινή που συμφωνήθηκε και, λέει ο νόμος, τον τρόπο που θα εκτιθεί αυτή η ποινή. Τώρα, αντιλαμβάνεστε τι εννοώ τρόπο έκτησης ποινής. Μια ποινή, να το πούμε γενικά και αν υπάρχει ερώτηση να το πούμε και ειδικότερα. Μια ποινή μπορεί να εκτιθεί με ηρκτή, δηλαδή με εγκλισμό, με στέρηση της ελευθερίας. Μπορεί να ανασταλεί εν όλο ή εν μέρη, να θεωρηθεί εκτιτέα κατά μέρος και ανασταλόμενη κατά το υπόλοιπο. Μπορεί να μετατραπεί σε χρήμα. Τι άλλο μπορεί να γίνει κοινωνική εργασία. Αυτά όλα μπορούν να τα συμφωνήσουν στο πρακτικό ο εισαγγελέας με τον κατηγορούμενο. Εννοείται ότι οι κανόνες του ποινικού δικαίου δεν θα παραβιαστούν. Δηλαδή, εάν έχω μια ποινή καθήξεως, η κάθριξη, όπως ξέρετε, δεν μετατρέπεται, αυτή δεν θα μπορέσει να μετατραπεί. Βεβαίως, αν δείτε τις διατάξεις, για να έχει νόημα να προσελκυθεί ο κατηγορούμενος σε μια διαπραγμάτευση, οι ποινές είναι αντιμετωπίσιμες. Γι' αυτό και ο νόμος λέει για τον τρόπο έκτησης να συμφωνηθεί. Οι ποινές, όταν γίνεται μια διαπραγμάτευση, το πλαίσιο ποινής, και αυτό είναι το κέρδος του κατηγορουμένου, αλλάζει κατά τον τρόπο που το περιγράφει ο νόμος στις διατάξεις αυτές 301-304, ανάλογα με τη βαρύτητα της πράξης που διαπραγματεύονται. Το πρακτικό αυτό, μόλις ετοιμαστεί, πηγαίνει στο μονομελές εφετείο ή στο μονομελές πλημελιωδικείο πάλι, δηλαδή πηγαίνει στο αρμόδιο δικαστήριο, προκειμένου να επικυρωθεί κατά τον τρόπο που είπαμε και για τη συνδιαλλαγή, δηλαδή πρέπει να βγει δικαστική απόφαση που λέει δέχομαι το πρακτικό όπως έχει ή αναγνωρίζω και ελαφρυντικό ή απορρίπτω αίτημα ελαφρυντικού και ούτω καθεξής. Η απόφαση είναι το εκτελεστό κομμάτι της όλης διαδικασίας, όχι το πρακτικό. Γιατί το λέω αυτό? Διότι ο νόμος ρητά αναφέρει ότι σε περίπτωση που τα μέρη δεν τα βρουν, ποια είναι τα μέρη, ο εισαγγελέας και ο κατηγορούμενος, αν δεν τα βρουν να εφαρμόσουν συνδιαλλαγή ή διαπραγμάτευση με τους κανόνες των άρθρων αυτών, τότε όλη η διαδικασία, λέει, θεωρείται μη γενομένη. Καλά, τι κάναμε τώρα, κορυδευόμασταν? Κοιτάξτε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το μη γενομένη έχει μόνο δικονομικό ενδιαφέρον, δηλαδή δεν μπορεί να αξιοποιηθεί αυτή η ομολογία αν η πράξη πάει κατευθείαν στο δικαστήριο μετά. Ας το πούμε με ένα παράδειγμα. Με καλεί ο εισαγγελέας γιατί έχω κάνει μια απάτη σε βαθμό κακουργήματος και μου λέει: παιδί μου, δώσε τα λεφτά πίσω σε αυτό που του τάφαγες και θα αλλάξουμε το πλαίσιο ποινής, γιατί η απάτη σου θα έπαιρνε 10 χρόνια, 5-10. Ας μην το πάμε πολύ μεγάλο. Περαιτέρω, δεν βλέπω το δημόσιο, γιατί μπλέκεις με το δημόσιο. Λοιπόν, και θα τα επιστρέψω τα χρήματα, μάλιστα, ωραία, η ποινή σου θα είναι 3 χρόνια. Δεν μου αρέσει εμένα 3 χρόνια. Τι, θα δώσω τα λεφτά πίσω και 3 χρόνια? Δεν το δέχομαι. Ωραία, λέει ο εισαγγελέας, το σκίζουμε το χαρτάκι, δηλαδή θεωρείται μη γενομένη. Φεύγει από τη δικογραφία αυτό το χαρτάκι και πηγαίνω στο δικαστήριο να δικαστώ. Για να γίνει το χαρτάκι της διαπραγμάτευσης, έχω πει στον εισαγγελέα, ομολογώ, ναι, τα έφαγα τα λεφτά του συναδέλφου Αθανασόπουλου. Ομολόγησα. Δεν γίνεται αλλιώς να ξεκινήσει η διαπραγμάτευση. Με το μη γενομένη, αυτή η ομολογία φεύγει από τη δικογραφία, δικονομικά, δηλαδή δεν είναι αξιοποιήσιμη από το δικαστήριο που θα με δικάσει. Γιατί η κακουργηματική μου απάτη θα πάει κανονικά στο δικαστήριο, να δικαστεί για αυτό που έκανα και να κρίνουν εκεί τι ποινή θα πρέπει να πάρω. Στο δικαστήριο έχω δικαίωμα να πάω με το τεκμήριο αθωότητας και με την άρνηση της κατηγορίας, δεν το έκανα εγώ. Καταλαβαίνετε ότι αυτά όλα είναι επικίνδυνα και εξηγούν γιατί δεν είναι ευρέως διαδεδομένες αυτές οι διαδικασίες τεπεραίωσης της ποινικής δίκης. Διότι κανένας συνάδελφός μας και κανένας κατηγορούμενος, όταν του εξηγούμε πώς παίζεται το παιχνίδι αυτό, δεν δέχεται να πάει σε μια διαπραγμάτευση, η οποία μπορεί να μην πετύχει, γιατί δεν του κάνουν τα 3 χρόνια, ή μπορεί να του πει 5 χρόνια. Αν είναι μεγαλύτερο το αδίκημα, ο εισαγγελέας λέει: θα πάω και φυλακή, θα τον πληρώσω και όλα στον άλλον και θα πάω και φυλακή. Θα ομολογήσω και θα πάω και φυλακή. Γιατί να πάω φυλακή? Και λέει ο νόμος: εντάξει, αφού δεν τα βρίσκεται, τα βγάζουμε έξω. Δεν υπάρχει τρόπος να εγγυηθούμε στους
πελάτες μας και να είμαστε κι εμείς ήσυχοι ότι αυτή η όλη διαδικασία που πέρασε από τη διαπραγμάτευση δεν θα περάσει και από το μάτι του δικαστή που θα δικάσει στο τέλος, στο ακροατήριο, την υπόθεση. Υπάρχουν τα δικονομικά, σας λέω, εχέγγυα. Τι θα πει δικονομικό εχέγγυο? Είναι αναιρεταία η απόφαση η οποία θα στηριχτεί σε αυτή την ομολογία που έχω δώσει στο πλαίσιο της ποινικής διαπραγμάτευσης. Οκ. Αλλά μέχρι να φτάσω στον Άριο Πάγο, δεν θα έχει ο κατηγορούμενος την αγωνία ότι ο δικαστής που τον δικάζει έχει δεχτεί την ομολογία. Κοιτάξτε, αν παίρναμε όμως, αν θα δεχόμασταν έτσι τα πράγματα πάντα, για πάντα, δεν πρόκειται ποτέ να ξεκολλήσουν τα πινάκια των δικαστηρίων μας από το να πνίγονται σε υποθέσεις και να αργεί η δικαιοσύνη. Είναι θέμα και δικηγορικής και δικαστικής νοοτροπίας, αλλά κυρίως νοοτροπίας των πολιτών. Για να ξεπεραστεί αυτή η καχυποψία, νομίζω ότι θα πρέπει, και να φτάσουμε στο επίπεδο των Αγγλοσαξώνων, νομίζω ότι θα πρέπει να περάσουν κάποιες δικηγορικές γενιές νομικών, να έχουν δει το πράγμα να εφαρμόζεται, να έχουν δει δηλαδή ότι και που ομολόγησες, όταν δεν το βρήκαμε με τον εισαγγελέα, δεν τα βρήκατε με τον εισαγγελέα, ο δικαστής που τον δίκασε δεν επηρεάστηκε από αυτό, να καταλαβαίνει ότι την ομολογία την έκανε για δικονομική αναγκαιότητα για να προχωρήσουμε στο επόμενο στάδιο και να μην ξεκινάει από τη βεβαιότητα ότι αφού ομολόγησε, το έχει κάνει. Αυτό σχόλιο δικό μου. Αφού με αφήσαν μόνοι μου οι κύριοι, ό,τι θέλω λέω. Τώρα, 2-3 πράγματα μόνο, συνολικά για όλα και θα ακούσω τις ερωτήσεις σας. Δηλαδή πολύ σημαντικό σε αυτές τις ενδιάμεσες διαδικασίες είναι ότι η διαχείριση της απόφασης γίνεται από το δικαστήριο. Ο εισαγγελέας προτείνει και εδώ. Όση δουλειά και αν έχει κάνει, θεσμικά, σας είπα το κόλλημα, δεν μπορεί να είναι η τελική απόφαση δική του. Πρέπει λοιπόν η υπόθεση να εισαχθεί σε ένα ακροατήριο. Η εισαγωγή είναι τελικά τυπική, αλλά πρέπει να γίνει. Δεύτερο χαρακτηριστικό στοιχείο των ενδιάμεσων αυτών διαδικασιών είναι ότι το ανώτατο όριο της ποινής που θα επιβληθεί μετά από μια συνδιαλλαγή ή διαπραγμάτευση είναι αυτό που συμφωνήθηκε. Ακόμα και αν το δικαστήριο της επικύρωσης των πρακτικών αυτών έχει την άποψη ότι, ρε παιδί μου, λίγα της έβαλε ο εισαγγελέας αυτινής που πήρε το στυλό 10 χιλιάρικα, της έβαλε 2 χρόνια, δεν μπορεί να ξεπεράσει το ταβάνι που συμφωνήθηκε. Γιατί το λέει ο νόμος. Είναι δηλαδή από τις περιπτώσεις εκείνες που η εισαγγελική πρόταση είναι δεσμευτική για το δικαστήριο. Καταλαβαίνετε. Η πρόταση που φέρνει ο εισαγγελέας τον δεσμεύει. Ενώ γενικά στα ακροατήρια ξέρουμε ότι οι εισαγγελικές προτάσεις δεν δεσμεύουν το δικαστήριο. Η κατηγορία και στο ακροατήριο μπορεί να τύχει διαχείρισης από το δικαστήριο όπως κρίνει. Δεν ακυρώνεται δηλαδή ο ρόλος του δικαστηρίου ως δικαστήριο. Μπορεί να αναγνωρίσει ελαφρυντικά, μπορεί να πει ότι δεν τελέστηκε με επιβαρυντική περίσταση η πράξη, μόνο in bonum partem, δηλαδή υπέρ του κατηγορουμένου. Και αυτό που σας είπα, το μεγάλο αγκάθι, το μεγάλο δύσκολο, το θεωρείται ως μη γενομένη εάν το πράγμα δεν πετύχει με την έννοια ότι δεν συμφωνούμε στην υπογραφή του πρακτικού. Μετά την υπογραφή του πρακτικού, τα πράγματα δρομολογούνται για το ακροατήριο. Αυτές είναι λοιπόν οι λεγόμενες, πώς τις είπαμε, εναλλακτικές, ενδιάμεσες πρακτικές ή καινοφανείς. Τώρα, είμαι πρόθυμη να απαντήσω στις ερωτήσεις σας που θα μου κάνετε. Σας παραπέμπω ήδη να δείτε τις διατάξεις του νόμου πρώτον. Όταν πρόκειται για ποινική δικονομία, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, τα λέει όλα ο κώδικας. Όλα όμως, όλα. Πολύ αναλυτικά. Σας παρέπεμψα στη διάταξη της κυρίας εισαγγελέως, κυρία είναι, ναι, η κυρία Ελένη Κοντακτζή, για την 3 του 25, που είναι επίσης αναλυτική για τις ενδιάμεσες διαδικασίες. Εάν τώρα ενδιαφέρεστε περισσότερο για τις ενδιάμεσες διαδικασίες, μπορείτε να διαβάσετε πέρα από την εισηγητική έκθεση το άρθρο του κυρίου Τζανετή, που ήταν και ο εισηγητής στον ισχύοντα κώδικα ποινικής δικονομίας αυτών των διαδικασιών στα ποινικά χρονικά όμικρον ε, που είναι το 25 το όμικρον ε, σελίδα 241 επόμενα. Αυτά. Ακούω αν υπάρχουν ερωτήσεις. Ανοίξτε μου μικρόφωνα, μου είναι πολύ πιο πρακτικό από το να πρέπει να διαβάζω.
Κανείς, καμία ερώτηση? Καλά, εννοείται ότι εμείς είμαστε πάντα με after sale service, δηλαδή αν υπάρχει οποιοδήποτε πρόβλημα, τα στοιχεία μας είναι γνωστά, η δικηγορία από τον δικηγόρο, τη δικηγορία από τον δικηγόρο τη μαθαίνεις, τα νομικά μαθαίνεις από το πανεπιστήμιο, έτσι, δεν το συζητώ. Εννοείται ότι είμαστε λοιπόν πρόθυμοι να κάνουμε τους δασκάλους τους νέους συναδέλφους. Κάνουμε το ψώνι μας κι εμείς, μην νομίζετε. Ακούω καμία απορία? Καλά, θεωρώ πάρα πολύ πιθανό να με έχετε ανοιχτεί εκεί και να με βλέπετε και να τα σκεφτείτε άλλη ώρα, οπότε μπορείτε και άλλη ώρα να ρωτήσετε. Ο κύριος Γκαβέλας μου είπε να σας υπενθυμίσω, γιατί σας θεωρεί μάλλον ξεμυαλισμένους, ότι τη Δευτέρα έχει την εικονική δίκη. 6. 6. Εδώ, στην αίθουσα του Συλλόγου των Εκδηλώσεων κάτω. Άλλο. Ουδέν. Αν δεν υπάρχει καμιά απορία, καλά και εδώ μέσα δεν υπάρχει καμιά απορία. Εδώ οι λίγοι συνάδελφοι που είναι, νομίζω ότι τα καταλάβαν όλα. Καταφάσκουν κιόλας, κουνάνε και τα κεφάλια την ώρα που μιλάω. Τα εγκλήματα βίας, κύριε συνάδελφε. Το λέει όμως ο νόμος άρθρα 301-304. Ρωτάει ο συνάδελφος ποια εγκλήματα εξαιρούνται. Εξαιρούνται τα εγκλήματα βίας. Είναι λογικό. Δεν είναι σκοτώνω και πληρώνω, δεν παίζει αυτό. Πληρώνω άμα κλέβω. Δηλαδή άμα έχω προσβάλει την περιουσία γενικά. Παλιά λέγαμε ιδιοκτησία και περιουσία, την περιουσία. Ή άμα έχω κάνει κάποιο αυτεπαγγέλτος διωκόμενο έγκλημα που όμως δεν περιέχει βία. Μπορεί να έχω διακεκριμένες κλοπές. Ερώτημα. Επειδή βλέπετε με αφήσαν μόνη μου, νομίζω ότι θα σε έχω καλύψει. Δεν έχει νόημα να πάμε παρακάτω. Θα πρέπει, άλλωστε έχετε επόμενη ενότητα την επόμενη εβδομάδα. Βλέπω μια ερώτηση. Το θύμα. Θέλετε να ανοίξετε το μικρόφωνο σας, δεν την πρόλαβα. Την ερώτηση. Το θύμα στη διαπραγμάτευση, αν μπαίνει στη διαπραγμάτευση το θύμα της ενδοοικογενειακής βίας, είναι μια ειδική διαπραγμάτευση αυτή. Δεν είδα όμως την ερώτηση, θέλετε να μου την πείτε? Ας πω εγώ ότι πράγματι προβλέπεται μια ειδική διαπραγμάτευση στα εγκλήματα ενδοοικογενειακής βίας. Δεν ανοίγει το μικρόφωνο. Ξέρετε τι κάνει αυτό τώρα, πώς λέγεται? Σας έχει στερήσει το λόγο ο κύριος Γκαβέλας. Όχι, δεν ξέρω αν φταίει αυτός ή τι τεχνικά είναι, να μην τον βρίζω αδίκως. Λοιπόν, ναι, στην ενδοοικογενειακή βία υπάρχει μια ειδική διαπραγμάτευση, η οποία όμως, κοιτάξτε, υπάρχει ως δικονομική προϋπόθεση να συνεχίσουμε. Δηλαδή, αναγκαία και ικανή συνθήκη είναι να σου πει ο εισαγγελέας σε καλό σε διαπραγμάτευση, να δηλώσει σαν πάση δεν πας, και μετά θα προχωρήσει. Η δίκη όχι, στην αίθουσα εκδηλώσεων του Δικηγορικού Συλλόγου είναι για το ερώτημα που είναι. Πείτε μου άλλο. Ουδέν. Άμα ουδέν. Ούτε κάμερες δεν ανοίγετε δηλαδή. Τι ώρα, έχετε βγει για περίπατο με το σκύλο τώρα, είναι το μόνο βέβαια. Λοιπόν, εν τη αυτή περιπτώσει, πώς κάνουν τις κατακυρώσεις? Τελειώσαμε μία. Όχι. Θα ανέβει YouTube η εισήγηση. Είμαι η πιο άσχετη να με ρωτήσετε. Δεν γνωρίζω τι θα γίνει. Αλλά εντάξει τώρα, θα σας πω ένα κόλπο που μπορεί και να μην ξέρετε. Τα τηλέφωνα μας όλων των δικηγόρων υπάρχουν εκεί που λέει ο Σύλλογος κατάλογος μελών. Και τα mail μας. Επομένως, αν σας έχω αφήσει κάποιον με κάποια απορία, μπορείτε να μας οχλήσετε με mail και με τηλέφωνο, όπως λέει και ο κώδικας ποινικής δικονομίας. Εγώ σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Καλό βράδυ στους διαδικτυακούς και καλή συνέχεια στην ημέρα σας. Εγώ ευχαριστώ.